Εάν κάποιος αρχίσει ξαφνικά να νιώθει δυσκολία στην αναπνοή, πόνο στο στήθος, έντονο καρδιακό παλμό, ζάλι ή αίσθηση λιποθυμίας, τότε η κατάσταση είναι σοβαρή και χρειάζεται άμεση προσοχή. Αυτά τα συμπτώματα μπορεί να υποδηλώνουν ότι ένας θρόμβος αίματος έχει μετακινηθεί προς τους πνεύμονες, προκαλώντας πνευμονική εμβολή, μια απειλητική για τη ζωή κατάσταση. Σε τέτοιες περιπτώσεις κάθε λεπτό είναι κρίσιμο. Δεν είναι υπερβολή να πούμε πως πρέπει να πάτε στο νοσοκομείο αμέσως, διότι οι πιθανότητες επιπλοκών αυξάνονται δραματικά. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί άνθρωποι δεν το γνωρίζουν ή νομίζουν πως είναι πολύ νέοι, πολύ υγιείς ή πολύ απασχολημένοι για να τους συμβεί κάτι τέτοιο. Αλλά πόσες φορές δεν ακούσαμε για κάποιον που φαινόταν καλά και ξαφνικά αντιμετώπισε σοβαρό πρόβλημα υγείας. Το σώμα πάντα προειδοποιεί πρώτα σιγανά. Το ανθρώπινο σώμα δεν φωνάζει τυχαία. Πρώτα ψιθυρίζει με μικρά σήματα και όσοι τα ακούν μπορούν να αποτρέψουν τον κίνδυνο. Είχα μια ασθενή που αγνόησε για αρκετές ημέρες το πρίξιμο στο αριστερό της πόδι, νομίζοντας πως ήταν από τη ζέστη ή την πολύωρη ορθοστασία. Πήγε στο γιατρό μόνο όταν ο πόνος έγινε έντονος και άρχισε να δυσκολεύεται στην αναπνοή. Η διάγνωση ήταν πνευμονική εμβολή από εντοβάθη φλεβοθρόμβωση. Γλίτωσε κυριολεκτικά στο παραπέντε και μου είπε: «Αν ήξερα ότι το πρίξιμο σήμαινε κάτι τέτοιο, θα είχα πάει από την πρώτη μέρα». Αυτός είναι ο λόγος που δημιούργησα αυτό το βίντεο, για να γνωρίζεις να αναγνωρίζεις τα σημάδια και να δράσεις εγκαίρος. Αν έχεις επίμονο πόνο σε ένα πόδι, με πρίξιμο, ερυθρότητα ή αίσθηση βάρους, μην το αγνοήσεις και μην το αποδώσεις απλώς στην κούραση. Πήγαινε σε γιατρό και κάνε ένα φλεβικό υπερηχογράφημα Doppler. Είναι απλό, ανώδυνο και εξαιρετικά αξιόπιστο για τη διάγνωση θρόμβωσης. Αν η θρόμβωση επιβεβαιωθεί, η θεραπεία πρέπει να ξεκινήσει αμέσως. Η έγκαιρη διάγνωση μπορεί να αλλάξει την έκβαση. Ξέρεις κάποιον που παραπονιέται για πόνο στο πόδι, αλλά δεν έχει κάνει εξετάσεις? Μοιράσου αυτό το βίντεο μαζί του, μπορεί να του σώσει τη ζωή. Και εσύ, θα περιμένεις ή θα ακούσεις τώρα τα σήματα που σου στέλνει το σώμα σου? Μην αγνοείς τα σημάδια που σε προειδοποιούν. Ο πόνος στο πόδι δεν πρέπει ποτέ να αγνοείται, ειδικά αν συνοδεύεται από πρίξιμο, κοκκινίλα, αίσθηση βάρους ή δυσκολία στην αναπνοή. Αυτά τα φαινομενικά μικρά συμπτώματα μπορεί να είναι η μόνη προειδοποίηση πριν από μια σοβαρή επιπλοκή όπως η πνευμονική εμβολή. Όσο πιο έγκαιρα εντοπίσεις τα σημάδια, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχεις να αντιδράσεις σωστά και να προλάβεις τα χειρότερα. Αν αυτό το περιεχόμενο σου φάνηκε χρήσιμο, δες το επόμενο βίντεο που εμφανίζεται τώρα. Περιέχει συμβουλές για ακόμα πιο υγιεινή ζωή. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου μέχρι το τέλος. Σε περιμένω στο επόμενο βίντεο. Η επιλογή να μείνεις λίγο παραπάνω στον καναπέ, να μην πιείς νερό αμέσως ή να φας κάτι πρόχειρο επειδή βιάζεσαι φαίνεται αθώα, αλλά συσσωρεύεται με τον καιρό. Στο τέλος, αυτό μπορεί να εμφανιστεί ως θρόμβος αίματος, ως νοσηλεία ή σε χειρότερη περίπτωση ως κάτι απειλητικό για τη ζωή. Δεν είναι καταδίκη, αλλά προειδοποίηση. Είναι επίσης μια ευκαιρία. Αν αναγνωρίσεις αυτά τα μοτίβα, μπορείς να ανατρέψεις την πορεία. Όσο νωρίτερα το κάνεις, τόσο περισσότερες οι πιθανότητες να αποφύγεις τη θρόμβωση. Η έγκαιρη δράση μπορεί να βελτιώσει όχι μόνο την πρόληψη θρόμβων, αλλά και τη συνολική σου υγεία, την ποιότητα ζωής και τη μακροζωία σου. Αν σήμερα κοιτάζεσαι στον καθρέφτη και δεν βλέπεις την πιο υγιή εκδοχή σου, δεν πειράζει. Αρκεί να επιλέξεις να αλλάξεις κάτι από τώρα. Η υγεία δεν είναι τελειότητα, είναι πρόοδος. Κάθε μικρή επιλογή μετράει, κάθε ποτήρι νερό, κάθε περίπατος, κάθε πιο ισορροπημένο γεύμα. Αυτές οι πράξεις λένε στο σώμα σου «σε φροντίζω» και να είσαι σίγουρος το σώμα σου θα σου το ανταποδώσει με τον τρόπο του. Το να αναγνωρίσεις τα σημάδια που στέλνει το σώμα σου μπορεί να είναι η διαφορά ανάμεσα στη ζωή και στον θάνατο. Δεν υπερβάλλω καθόλου. Ως γιατρός, έχω δει συχνά ανθρώπους να φτάνουν στο νοσοκομείο σε κρίσιμη κατάσταση και να λένε «κάτι ένιωθα, αλλά νόμιζα πως δεν ήταν σημαντικό». Με τη θρόμβωση αυτό συμβαίνει συχνά επειδή τα συμπτώματα είναι ήπια, σχεδόν αόρατα. Γι' αυτό συχνά αγνοούνται. Άκουσέ με καλά. Αυτό μπορεί να σώσει τη δική σου ζωή ή τη ζωή κάποιου που αγαπάς. Το σώμα στέλνει σημάδια όταν πρόκειται για εντοβάθη φλεβική θρόμβωση. Αν τα εντοπίσεις έγκαιρα, μπορείς να αποτρέψεις τη μετάβαση του θρόμβου στους πνεύμονες. Κάτι που μπορεί να προκαλέσει πνευμονική εμβολή, μια απειλητική κατάσταση. Το πιο χαρακτηριστικό σύμπτωμα είναι πρίξιμο στο ένα πόδι μόνο. Αν είναι και τα δύο,
πιθανόν υπάρχει άλλη αιτία. Αν όμως είναι μόνο ένα και ειδικά η γάμπα, ενεργοποίησε τον συναγερμό. Το πρίξιμο συνοδεύεται από πόνο που δεν φεύγει με ξεκούραση ή μασάζ και που επιδεινώνεται στο περπάτημα ή στο να στέκεσαι όρθιος για ώρα. Μερικές φορές ο πόνος αυτός συγχέεται με κράμπες ή μυϊκό πόνο και εκεί βρίσκεται ο κίνδυνος. Ο κόσμος περιμένει να περάσει, αλλά δεν περνάει και ο θρόμβος μπορεί να μετακινηθεί. Το δέρμα στην περιοχή μπορεί να είναι κόκκινο, ζεστό στην αφή, τεντωμένο ή να γυαλίζει. Το πόδι νιώθεται βαρύ, με ανεξήγητη κόπωση ή ακόμα και μουδιάσματα. Η υπερβολική ποσότητα λίπους, ειδικά στην κοιλιακή χώρα, απελευθερώνει φλεγμονώδεις ουσίες που κάνουν το αίμα πιο παχύρευστο και επιβραδύνουν την κυκλοφορία. Το επιπλέον βάρος πιέζει τις φλέβες στα πόδια, δυσχεραίνοντας την επιστροφή του αίματος στην καρδιά και δημιουργώντας ιδανικές συνθήκες για τη δημιουργία θρόμβων. Κι όμως αυτός είναι ο πραγματικός κίνδυνος. Το αίμα μένει στάσιμο και οι θρόμβοι σχηματίζονται αθόρυβα μέσα σε ένα σώμα που δεν κινείται. Πόσους ανθρώπους γνωρίζεις που περνούν ολόκληρη την ημέρα καθισμένοι μπροστά από έναν υπολογιστή, πίσω από ένα τιμόνι ή σε έναν καναπέ μπροστά στην τηλεόραση? Η σύγχρονη ζωή μας έχει παγιδεύσει σε μια κατάσταση συνεχούς ακινησίας, όπου δουλεύουμε, τρώμε και διασκεδάζουμε χωρίς να κουνιόμαστε. Όμως το ανθρώπινο σώμα είναι φτιαγμένο για να κινείται. Η κυκλοφορία του αίματος εξαρτάται από την κίνηση των μυών και όχι από την ακινησία. Κάθε βήμα ενεργοποιεί τους μύες της γάμπας, οι οποίοι λειτουργούν σαν φυσική αντλία που σπρώχνει το αίμα προς την καρδιά. Όταν σταματάς να κινείσαι, αυτός ο μηχανισμός σταματά επίσης και το αίμα αρχίζει να λιμνάζει, αυξάνοντας ξανά τον κίνδυνο. Δεν είναι όμως μόνο η κίνηση που έχει σημασία. Η διατροφή παίζει επίσης σημαντικό ρόλο στην υγεία του αίματος και στις φλεγμονώδεις διεργασίες. Δίαιτες γεμάτες κορεσμένα λιπαρά, απλούς υδατάνθρακες και υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα συμβάλλουν στην ανάπτυξη φλεγμονών και θρόμβων. Με απλά λόγια, το φαγητό σου δεν επηρεάζει μόνο το βάρος σου, αλλά και το πώς συμπεριφέρεται το αίμα σου μέσα στο σώμα. Σκέψου το σοβαρά. Τρέφεσαι με τρόπο που ενισχύει την κυκλοφορία σου ή με επιλογές που επιβαρύνουν το σώμα σου. Πίνεις αρκετό νερό κατά τη διάρκεια της ημέρας ή μένεις αφυδατωμένος για ώρες, γιατί τότε το αίμα γίνεται παχύτερο και ο κίνδυνος αυξάνεται. Ξέρω πως οι αλλαγές στις συνήθειες δεν είναι εύκολες, αλλά πραγματικά αξίζουν. Έχω δει ανθρώπους με ισχυρό οικογενειακό ιστορικό θρόμβωσης να αλλάζουν την πορεία της υγείας τους. Ακόμη και η Σερένα Βίλιαμς, κορυφαία αθλήτρια, έφτασε κοντά στον θάνατο το έτος 2011 λόγω πνευμονικής εμβολής μετά από ακινησία και χειρουργείο. Όταν συμβεί ένα ατύχημα ή ένα μπλοκάρισμα στον δρόμο, όλα σταματούν. Ακριβώς όπως και η ροή του αίματος στο ανθρώπινο σώμα. Μια πρόσφατη μελέτη έδειξε ότι η παρακολούθηση τηλεόρασης για περισσότερες από 4 ώρες την ημέρα αυξάνει τον κίνδυνο θρόμβωσης κατά 35%. Το πρόβλημα δεν είναι η τηλεόραση η ίδια, αλλά το ότι το άτομο δεν κινείται, δεν πίνει νερό και δεν ενεργοποιεί τα πόδια του για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτός ο σιωπηλός καθιστικός τρόπος ζωής είναι ένας από τους κύριους εχθρούς της κυκλοφορίας του αίματος και οδηγεί σε σχηματισμό θρόμβων. Ο τρίτος σημαντικός παράγοντας είναι η υπερπυκτικότητα, μια κατάσταση όπου το αίμα έχει αυξημένη τάση να πίζει εξαιτίας πολλών πιθανών αιτιών. Κάποιες είναι γενετικές, όπως η μετάλλαξη του παράγοντα 5 του Leiden, η οποία αυξάνει σημαντικά την πιθανότητα δημιουργίας θρόμβων μέσα στην οικογένεια. Θυμάμαι έναν νεαρό λίγο πάνω από 20 ετών που υπέστη πνευμονική εμβολή και διαπιστώθηκε ότι ο δίδυμος αδερφός του είχε επίσης ιστορικό θρόμβωσης. Λίγο αργότερα και η αδελφή τους, που δεν ήταν δίδυμη, εμφάνισε την ίδια πάθηση, όλοι με την ίδια κληρονομική γενετική μετάλλαξη. Σε τέτοιες περιπτώσεις, είναι πιθανό να χρειαστεί να λαμβάνουν αντιπυκτικά φάρμακα για όλη τους τη ζωή, εκτός αν η επιστήμη προσφέρει μόνιμη λύση μέσω γενετικής επεξεργασίας όπως το CRISPR. Η υπερπυκτικότητα δεν είναι πάντα γενετικής προέλευσης. Μπορεί να προκληθεί από αφυδάτωση, αυτοάνοσα νοσήματα, ορμονικές θεραπείες ή συγκεκριμένα φάρμακα. Το κάπνισμα επίσης παίζει ρόλο, γιατί προκαλεί φλεγμονή στο ενδοθήλιο και κάνει το αίμα πιο παχύρευστο, ειδικά σε συνδυασμό με αντισυλληπτικά χάπια. Αυτός ο συνδυασμός έχει προκαλέσει θρόμβωση σε πολλές νεαρές γυναίκες, ακόμα και διάσημες, και δεν πρέπει ποτέ να υποτιμάται. Πολλοί αρνούνται να δουν την άβολη αλήθεια. Η υγεία μας
εξαρτάται περισσότερο από τις καθημερινές επιλογές μας παρά από εξωτερικούς παράγοντες. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής, γεμάτος ευκολίες αλλά και ακινησία, δημιουργεί το τέλειο έδαφος για προβλήματα κυκλοφορίας όπως η θρόμβωση. Έχεις κοιτάξει ποτέ τον εαυτό σου στον καθρέφτη και αναρωτήθηκες ειλικρινά αν φροντίζεις το σώμα σου όπως του αξίζει? Η ακινησία, η κακή διατροφή, το υπερβολικό βάρος, το κάπνισμα, το χρόνιο στρες και ο κακός ύπνος προκαλούν εσωτερικές φλεγμονές που δεν είναι αθώες. Αυτές οι φλεγμονές ευθύνονται σε μεγάλο βαθμό για τον σχηματισμό θρόμβων που μπορεί να οδηγήσουν σε επικίνδυνα περιστατικά. Η παχυσαρκία δεν είναι μόνο αισθητικό ζήτημα. Είναι μια σιωπηλή βόμβα που απειλεί την υγεία μας χωρίς προειδοποίηση. Χωρίς να το καταλαβαίνεις, ίσως δημιουργείς τις ιδανικές συνθήκες για να εγκατασταθεί σιωπηλά ένας κίνδυνος μέσα στο σώμα σου. Όταν πρόκειται για θρόμβωση, ο χρόνος είναι καθοριστικός. Όσο νωρίτερα γίνει η διάγνωση, τόσο μεγαλύτερη η αποτελεσματικότητα της θεραπείας και μικρότερος ο κίνδυνος. Αυτός ο μικρός πόνος που συνεχίζεις να αγνοείς μπορεί να είναι το σήμα κινδύνου του σώματός σου και δεν μπορείς πλέον να τον αγνοείς. Δεν είμαι εδώ για να σε φοβήσω χωρίς λόγο. Είμαι εδώ γιατί αξίζεις να ζεις με υγεία, με συνείδηση και με αυτονομία. Το να αγνοείς τα σημάδια του σώματος είναι σαν να οδηγείς με το χειρόφρενο τραβηγμένο. Προχωράς, αλλά κάποια στιγμή ο κινητήρας θα καταστραφεί. Η ευχάριστη είδηση είναι ότι όλα αυτά μπορούν να αποφευχθούν. Η πρόληψη είναι δυνατή και ξεκινά με κάτι τόσο απλό όσο η προσοχή στο ίδιο σου το πόδι. Πόσες φορές ένιωσες πόνο ή πρίξιμο σε ένα μόνο πόδι και το άφησες να περάσει έτσι? Πόσες φορές φώναξε το σώμα σου για βοήθεια και έκανες ότι δεν ακούς? Αν αυτό συνέβη σε σένα, ίσως αυτό το βίντεο να είναι το σημάδι που περίμενες για να αλλάξεις πορεία σήμερα. Η επιλογή, όπως πάντα, είναι στα χέρια σου. Όταν ακούμε θρόμβωση, συνήθως σκεφτόμαστε έναν θρόμβο που φράζει μια φλέβα, αλλά η αλήθεια είναι πιο σύνθετη. Κατανοώντας τη διαδικασία, μπορείς να αλλάξεις ριζικά τον τρόπο που φροντίζεις την υγεία σου. Τον 19ο αιώνα, ένας Γερμανός γιατρός, ο Ρούντολφ Βίρχοφ, εντόπισε 3 βασικούς παράγοντες δημιουργίας θρόμβων. Αυτοί οι 3 παράγοντες είναι γνωστοί ως η τριάδα του Βίρχοφ. Και παρόλο που είναι θεωρία παλιά, εξακολουθεί να αποτελεί θεμέλιο της σύγχρονης ιατρικής γνώσης για τη θρόμβωση. Το πρώτο στοιχείο της τριάδας είναι η ενδοθηλιακή βλάβη. Το ενδοθήλιο είναι σαν ένα ευαίσθητο εσωτερικό κάλυμα που ντύνει τα αγκία μας από μέσα. Όταν αυτό το κάλυμα τραυματιστεί, ακόμα και σε μικροσκοπικό επίπεδο, το σώμα το αντιλαμβάνεται ως απειλή και ξεκινά άμεσα την άμυνα του. Παράγει αιμοπετάλια και ινώδες για να σφραγίσει το σημείο. Όμως σε ορισμένες περιπτώσεις ο θρόμβος συνεχίζει να μεγαλώνει και έτσι ξεκινά η θρόμβωση. Αυτό μπορεί να προκύψει μετά από τραυματισμό, εγχείρηση, χρόνιες φλεγμονές, κάπνισμα ή και λοιμώξεις που προκαλούν μικροτραυματισμούς. Έχετε ποτέ νιώσει έναν ελαφρύ πόνο στη γάμπα στο τέλος της ημέρας και σκεφτήκατε ότι ήταν απλώς κούραση από την ορθοστασία? Ίσως πιστέψατε ότι πρόκειται για έναν απλό μυϊκό σπασμό που ενοχλεί, αλλά περνάει από μόνος του με τον καιρό. Φανταστείτε τώρα αυτός ο φαινομενικά αθώος πόνος να είναι στην πραγματικότητα το πρώτο σημάδι μιας ενδεχομένως θανατηφόρας κατάστασης. Σας το λέω γιατί έχω δει ασθενείς που ήρθαν με μυϊκούς πόνους και τελικά ανακαλύψαμε ότι είχαν εντοβάθει φλεβική θρόμβωση. Ένας θρόμβος αίματος σχηματίζεται αθόρυβα σε μια βαθιά φλέβα του ποδιού και μπορεί να μετακινηθεί στους πνεύμονες, προκαλώντας πνευμονική εμβολή. Σε αυτή την περίπτωση, οι πιθανότητες επιβίωσης μειώνονται δραματικά, ειδικά όταν δεν υπάρχει έγκαιρη διάγνωση. Το πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν τα προειδοποιητικά σημάδια πιστεύοντας ότι είναι κάτι παροδικό. Το καταλαβαίνω, οι ρυθμοί της ζωής είναι πιεστικοί με υποχρεώσεις, εργασία, παιδιά, αλλά προσέχετε πραγματικά το σώμα σας. Ο πόνος από μια θρόμβωση μοιάζει συχνά με κοινή μυϊκή κόπωση, σαν βάρος στο πόδι ή ελαφριά πίεση, πολλές φορές με ζέστη ή ερυθρότητα, και πολλές φορές δεν υπάρχουν καθόλου εμφανή συμπτώματα, μέχρι να φτάσει ο θρόμβος στους πνεύμονες και να προκληθεί εμβολή. Τότε ο χρόνος παίζει εναντίον σας. Θυμάμαι έναν ασθενή δικηγόρο 45 ετών, καθόλου δραστήριο, που έμεινε καθιστός για 2 ημέρες συνεχόμενα. Σηκωνόταν μόνο για φαγητό ή τουαλέτα και την 3η μέρα ξύπνησε με ενοχλητικό πόνο στη γάμπα, νομίζοντας ότι είχε κοιμηθεί στραβά. Αργότερα το απόγευμα είχε ξαφνική δύσπνοια.
Στο νοσοκομείο διαγνώστηκε με πνευμονική εμβολή από εντοβάθη φλεβική θρόμβωση και σώθηκε οριακά. Κι όμως πολλοί νομίζουν ότι μόνο οι ηλικιωμένοι κινδυνεύουν, αλλά η θρόμβωση δεν κάνει διακρίσεις, ειδικά με παράγοντες όπως ακινησία ή παχυσαρκία. Σύμφωνα με την Παγκόσμια Εταιρεία Θρόμβωσης και Αιμόστασης, 1 στους 4 πάσχοντες είναι κάτω των 40 ετών. Σκεφτήκατε ποτέ πόσες ώρες κάθεστε την ημέρα? Μήπως εργάζεστε μπροστά από έναν υπολογιστή ή βλέπετε τηλεόραση για ώρες χωρίς να σηκώνεστε? Πηγαίνετε στη δουλειά με το αυτοκίνητο, κάθεστε όλη μέρα, επιστρέφετε καθιστή και τελικά πέφτετε στον καναπέ το βράδυ. Έρευνες δείχνουν ότι η συνεχής καθιστική στάση για πάνω από 4 ώρες αυξάνει τον κίνδυνο θρόμβωσης κατά 35%. Αυτό συμβαίνει επειδή το αίμα λιμνάζει στις φλέβες των ποδιών και αυτό διευκολύνει τον σχηματισμό επικίνδυνων θρόμβων.